Αν και βρισκόμαστε στο 2014, θα περιμέναμε οι γρήγοροι ρυθμοί ζωής να εμποδίσουν την ενασχόλησή μας με την άθληση και γενικότερα τη σωματική υγεία. Ωστόσο, τα fitness trackers που κυκλοφορούν στην αγορά, καθώς και η μεγάλη τους απέχηση στο ευρύ κοινό, διαψεύδουν όχι μόνο τις φήμες οι οποίες στέλνουν τον σύγχρονο άνθρωπο έρμεο της τεχνολογίας, αλλά επιβεβαιώνουν το αρχαίο ελληνικό ιδεώδες νους υγιής εν σώματι υγιή. Με αφορμή αυτό, στο σημερινό unboxing θα αναφερθούμε στην παγκοσμίου φήμης γαλλική εταιρεία iHealth και στα προϊόντα της, τα οποία ανταγωνίζονται επάξια κολοσσιαίες εταιρείες που ασχολούνται με την άθληση όπως τη Jawbone, Misfit, Nike, Fitbit και άλλες. Είμαι ο Ηλίας Ταλασσοχωρίτης, μέλος του Apple World Ελλάς και εκ μέρους όλης της ομάδας σας καλωσορίζουμε και σας παρουσιάζουμε το iHealth Wireless Activity and Sleep Tracker παράλληλα με τη Wireless Body Analysis Scale. Αλλά προς το παρόν, το ενδιαφέρον μας θα στραφεί στο fitness tracker της εταιρείας. Αρχικά, κρατώντας κανείς το κουτί του fitness tracker στα χέρια του, παρατηρεί με μεγάλα πορτοκαλί γράμματα το λογότυπο της εταιρείας, το fitness tracker, καθώς και ένα smartphone το οποίο προειδεάζει την αλληλοεξάρτηση που υπάρχει μεταξύ αυτού και του tracker. Στρέφοντας το κουτί στο πλάι, ενδιαφέρον αποτελούν οι τρεις εικόνες οι οποίες απεικονίζουν τις λειτουργίες του tracker σε καθημερινές συνήθειες όπως ο ύπνος και το περπάτημα. Ειδικά για το τελευταίο, το πακέτο περιλαμβάνει ειδική θήκη για την διευκόλυνση του βαδίσματος. Στο πίσω μέρος, στη γαλλική και αγγλική γλώσσα, παρουσιάζονται ονομαστικά οι τρεις βασικές λειτουργίες. Η δραστηριότητα, activity, η οποία μας ενημερώνει για την ποσότητα των βημάτων, για την απόσταση που διανύσαμε, για τις θερμίδες που κάψαμε και το επίπεδο δραστηριότητας στο οποίο βρισκόμαστε. Επόμενη είναι ο ύπνος, sleep, η οποία μας ενημερώνει για τις ώρες που κοιμηθήκαμε, τις φορές που ξυπνήσαμε, την αποδοτικότητα του ύπνου μας, παράλληλα με το silent alarm, το οποίο μπορούμε να ρυθμίσουμε μέσα από την εφαρμογή που είναι διαθέσιμη σε App Store και στο Google Play. Τέλος, ο συγχρονισμός Sync πραγματοποιείται μέσω τεχνολογίας Bluetooth αλλά και με το δωρεάν Cloud που μας προσφέρει η iHealth μόλις κάνουμε εγγραφή από την εφαρμογή της. Έπειτα πληροφορείται κάποιος για το περιεχόμενο του κουτιού. Ένα tracker, δύο wristbands διαθέσιμα σε μπλε και μαύρο, όπως και δύο clips στα ίδια χρώματα, ένα Quick Start Guide και ένα USB cable για τη φόρτιση, καθώς και για τη συμβατότητα με iPod Touch 5ης ή μεγαλύτερης γενιάς, iPhone 4S ή μεγαλύτερης γενιάς, με iPad 3ης ή μεγαλύτερης γενιάς και με iPad mini. Και τώρα ας διαπιστώσουμε η διεισόμαση, το άκρως αποκαλυπτικό περιεχόμενο του κουτιού. Ανοίγοντάς το, ερχόμαστε σε πρώτη επαφή με το fitness tracker, το οποίο, όπως προαναφέραμε, είναι διαθέσιμο σε δύο χρώματα. Μη σας ανησυχεί το μέγεθος, καθώς το wristband είναι one size. Στρεφόμενοι στο πίσω μέρος, ανακαλύπτουμε το USB φόρτισης και συγκεκριμένα ένα micro USB, τα δύο clips, τις οδηγίες χρήσης, ένα περιβραχιόνιο βοηθητικό κατά τη διάρκεια του ύπνου και τέλος βρίσκουμε το σημαντικότερο τμήμα, τα δύο wristbands, στο ένα εκ των οποίων είναι τοποθετημένο το fitness tracker. Επιπλέον, προκειμένου να λειτουργήσει, βγάζουμε το fitness tracker από το wristband με σκοπό να το φορτίσουμε. Η θύρα USB καλύπτεται από ένα κομμάτι μαύρο καουτσούκ. Συνεχίζοντας με την παρουσίαση των προϊόντων της iHealth, περνάμε στο unboxing της Wireless Body Analysis Scale. Στο άκουσμα και μόνο της λέξης scale θα περίμενε κανείς να βρεθεί αντιμέτωπος με μια συνηθισμένη ζυγαριά. Ωστόσο, αυτή η ηλεκτρονική ζυγαριά της iHealth ήρθε να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο ζυγιζόμαστε. Πέρα από τη συνηθισμένη της λειτουργία, να δηλώνει το βάρος δηλαδή, η Wireless Body Analysis Scale μετράει το λίπος του σώματος, fat, την άλιπη μάζα, lean mass, την μυϊκή, muscle mass, τη μάζα των κογκάλων, bone mass, το νερό στο σώμα, body water, τον δείκτη μάζας σώματος BMI, την αξιολόγηση του σπλαχνικού λίπους και την ημερήσια κατανάλωση BSI.
Αρχικά, το ενδιαφέρον κομμάτι στο μπροστινό μέρος του κουτιού αποτελούν οι 4 ενδείξεις ικανοτήτων της ζυγαριάς, δηλαδή η μέτρηση μέχρι 9 σημείων δεδομένων σύνθεσης του σώματος, ο έλεγχος της πρόοδου μας μέσω της εφαρμογής iHealth My Vitals, η οποία είναι δωρεάν σε App Store και στο Google Play, παράλληλα με τη δυνατότητα υπερθύμησης και η ανακοίνωση των αποτελεσμάτων μας με τους αθλητικούς μας φίλους. Στο σημείο αυτό, θα θέλαμε να υπογραμμίσουμε τη δυνατότητα δημιουργίας μέχρι 20 ξεχωριστών λογαριασμών. Καταληκτικά, γίνεται εφικτή η καταγραφή θερμίδων και δραστηριοτήτων παράλληλα με τη δυνατότητα θέτησης προσωπικών στόχων. Στη συνέχεια, σημαντικό είναι να αναφερθεί η συμβατότητα της ζυγαριάς με το Evernote καθώς και με iPod Touch 4ης και 5ης γενιάς, με iPhone 4, 4S και 5, με iPad 2ης, 3ης και 4ης γενιάς και με iPad mini. Το κουτί λοιπόν περιέχει τη ζυγαριά, ένα Owner's Manual, ένα Quick Start Guide και 4 μπαταρίες τύπου ΑΑ. Όμως όλα τα παραπάνω μπορούν να εκπληρωθούν μόνο εφόσον διαθέτουμε πρόσβαση στο ίντερνετ, μιας και η ζυγαριά λειτουργεί μόνο μετά τη σύνδεσή της με Wi-Fi. Ανοίγοντας το κουτί δεν εκπλήσεται κανείς, καθώς η ζυγαριά είναι το πρώτο αντικείμενο που συναντάει. Δεν θα ασχοληθούμε βέβαια σε αυτό το σημείο με τη ζυγαριά, αφού είμαστε περίεργοι να δούμε τι άλλο περιέχει. Παράλληλα με αυτήν, ανακαλύπτουμε το Owner's Manual και το Quick Start Guide. Αξιοσημείωτο ωστόσο είναι το γεγονός ότι δεν βρίσκουμε μέσα στο κουτί ξεχωριστά τις μπαταρίες, αλλά υποθέτουμε ότι είναι ήδη τοποθετημένες στη ζυγαριά. Βέβαια, όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να γίνουν εφικτά εάν δεν υπήρχε και η κατάλληλη εφαρμογή στην οποία αξίζει να αφιερώσουμε λίγο από τον χρόνο μας, μιας και η iHealth έχει κυκλοφορήσει στην αγορά μια σειρά εξαιρετικών προϊόντων. Τόσο για τη δική σας όσο και για τη δική μας διευκόλυνση, καθώς και για την κατανόηση της λειτουργίας των προϊόντων της iHealth, διαθέτουμε στο σημερινό unboxing ένα iPad mini με εγκατεστημένη την εφαρμογή iHealth My Vitals, η οποία, όπως προαναφέραμε, είναι διαθέσιμη σε App Store και σε Google Play. Ανοίγοντάς την, μας υποχρεώνει μέσω μιας ειδοποίησης να ενεργοποιήσουμε το Bluetooth μας για να γίνει εφικτή η σύνδεση της εφαρμογής με τα αξεσουάρ. Στη συνέχεια, μας εμφανίζει τους όρους χρήσης, τους οποίους πρέπει να αποδεχτούμε. Έπειτα, ερχόμαστε αντιμέτωποι με διάφορα screenshots τα οποία δηλώνουν με αναλυτικό τρόπο τις δυνατότητες της εφαρμογής. Πατώντας την ένδειξη Start, εμφανίζεται μια ειδοποίηση που στοχεύει στη δημιουργία προσωπικού λογαριασμού, εύκολα συνδεόμενου με το λογαριασμό μας στο Facebook, στο Evernote και στο Twitter, είτε μέσω του email μας. Εμείς, στην περίπτωση αυτή, θα συνδεθούμε στο Facebook λογαριασμό μας, ενώ θα μας παρουσιαστεί η ένδειξη ότι η σύνδεση επετέχθη. Εφόσον έχουμε δημιουργήσει τον λογαριασμό μας, διαθέτουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα του προφίλ μας, η οποία περιλαμβάνει τους στόχους μας, τα κιλά, τις δραστηριότητες, τους παλμούς. Να σημειώσουμε αυτό γίνεται δυνατό με διαφορετική συσκευή iHealth, τις θερμίδες που καταναλώσαμε και τη διάρκεια του ύπνου μας. Σε μια διαφορετική καρτέλα βρίσκουμε τις υπενθυμίσεις, το ιστορικό, την ένδειξη για την πίεση του αίματος, την δυνατότητα χειροκίνητης εισαγωγής του σωματικού βάρους καθώς και της προσθήκης των καθημερινών γευμάτων. Επιπλέον, γίνεται εφικτός ο συγχρονισμός των βημάτων μας μέσω του Fitness Tracker, ενώ παράλληλα διατίθεται ένα συγκεντρωτικό διάγραμμα του ύπνου μας. Επιλογικά, μπορείτε να προμηθευτείτε τα προϊόντα της iHealth στα περισσότερα ελληνικά καταστήματα στην τιμή των 60 ευρώ για το Fitness Tracker και στην τιμή των 120 ευρώ για την Wireless Body Analysis Scale. Εκ μέρους της ομάδας του Apple World Ελλάς, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και σας ευχόμαστε ένα καλό υπόλοιπο καλοκαιριού.